Παιδιαρίσματα. Άκου αυτό. Υιοθετήστε ένα μη προνομιούχο παιδί. Καλή ιδέα. Είναι χαρά να έχεις ένα παιδί στο σπίτι, Μεγάλη χαρά, κύριε. Φτάσαμε. Χέρμπερτ, μείνε εδώ ώσπου να μιλήσω με την οικογένεια. Μάλιστα. Είμαι από το κέντρο υιοθεσιών. Ήρθα να επιθεωρήσω το σπίτι. Το περάστε. Πρέπει να είμαστε σίγουροι ότι τα παιδιά μας θα έχουν το σωστό περιβάλλον. Βεβαίως. Πάρε καραμέλα. Πάντα έχουν αποτέλεσμα οι καραμέλες με πιπέρι. Εδώ θα είναι το δωμάτιο του Χέρμπερτ. Δε μου, τι είναι αυτό? Ο Μίλτον, ο ιδιωτικός εκπαιδευτής του Χέρμπερτ. Όλοι έξω από το ποντρόμι. Όχι ακόμα, κόμπανε. Και εδώ πάλι τι έχουμε? Εδώ μένουν τα αδέλφια του Μίλτον. Πάμε να φύγουμε, Χέρμπερτ. Μα τι έπαθε αυτός? Ηλίθιοι, τον τρομάξατε και έφυγε. Παίζαμε το παιχνίδι του βρικόλακα. Ναι, ο πρώτος που θα πέσει χάνει. Βλάκες, τώρα ποτέ δεν θα πάρουμε το παιδί. Τι λέει, είσαι σίγουρος? Αυτός θα είναι, σίγουρα θα άλλαξε γνώμη. Πιθανόν και εγώ αλλάζω γνώμη πάρα πολύ συχνά. Καλώς ήρθες, παιδάκι μου. Είμαι ο καθηγητής παράξενος. Και αυτός ο κρεμανταλάς ποιος είναι? Ο Μίλτον, ο εκπαιδευτής σου, ναι. Μπορείς να με λες θεία Μίλτον? Μίλτον, να τον προσέχεις. Κοίτα, ένας πολύ τρελός μελοκόφτης. Μη Χέρμπερτ. Το έχουμε για να κόβουμε μόνο το σαλάμι. Αν σε πιάσω στα χέρια μου χάθηκες. Λυπάμαι, Χίμπι. Τον προσέχω, βλέπει. Εμάς ποιος μας προσέχει όμως? Κοίτα στο δωμάτιό μας. Πάει να τρελάνει τις νυχτερίδες μας. Ελευθέρωσε τη γιγάντια μου αράχη. Χέρμπερτ, τι κάνεις εκεί? Ταΐζω την αράχνουλα, δεν βλέπεις? Έπεσες? Είσαι καλά, Τζίμπι? Έτσι νομίζω. Βοήθεια! Μα τι γίνεται εδώ, τέλος πάντων? Ο μικρός. Πάει, τέλειωσε, θα φύγει αμέσως. Μόνο αν με σκοτώσετε, κύριε καθηγητά. Αυτή είναι η πιο έξυπνη κουβέντα που είπες ποτέ σου. Σκοτώστε τον! Μη φοβάσαι, Χέρμπερτ. Θα σε προστατέψω μέχρι το τέλος. Θέλουμε πίσω το Χέρμπερτ. Ας τη φύλακα κάνε το καθήκον σου. Τέρατα! Τι του κάνατε του Χέρμπερτ? Ρώτα καλύτερα τι έκανε αυτό σε εμάς, κύριε. Ευτυχώς είσαι σως. Φεύγουμε αμέσως από αυτό το φρικτό μέρος. Μη βιάζεσαι, μάγκα, τα ακούς? Δεν φεύγω από εδώ μέσα αν δεν πάρω μαζί μου κάτι, εντάξει? Τι θες να πάρεις? Το φίλο μου, προστάτη μου, το θείο Μίλτον. Είναι. Γεια σας. Το ξεφορτωθήκαμε. Εμπρός, το κέντρο υιοθεσίας εκεί. Εδώ καθηγητής παράξενος. Έχω χώρο για ένα άτυχο παιδί, ναι βέβαια. Στείλτε αμέσως ένα παιδί παρακαλώ. Ωραία, περιμένω ανυπόμονα, στα καρφιά κάθομαι. Ήρθε το παιδί. Και να είσαι φρόνιμος γιατί αλλιώς... Μίλτον! Γεια χαρά. Είναι ωραίο να σε θέλουν όλοι.
Thank you.